Ο εχθρός δεν είναι οι ιδιοκτήτες, οι επιχειρηματίες. Ο εχθρός του περιβάλλοντος είναι ο Δήμος, η Δημοτική Αρχή, που δίνει άδειες και επιτρέπει τέτοιες επενδύσεις. Εδώ γίνεται καταπάτηση του καθαυτό ελεύθερου χώρου της πλατείας. Από τον Δήμο, τονίζω. Από πού και ως πού είμαι εγώ ως πεζός υποχρεωμένη να περάσω μέσα από τραπεζοκαθίσματα. Αυτή την έννοια έχουν λοιπόν οι διαπλατήσεις των πεζοδρομίων στο Δήμο Αθηναίων. Καμία άλλη έννοια παρά να πάρει διπλάσιο ενίκιο. Πού βρισκόμαστε τώρα? Βρισκόμαστε τώρα στο Άλσος Παγκρατίου, μέσα σε ένα ξέφωτο. Εδώ, σύμφωνα με τα προγράμματα του Δημάρχου μας, θα καταλαμβάνεται όλος ο χώρος αυτός μαζί με το γειτονικό μπάσκετ, γήπεδο μπάσκετ, το οποίο είναι μικρό, για να δημιουργηθεί θέατρο 330 θέσεων και καφετέρια. Σε παλιότερες αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας από το 1982, 4 αποφάσεις, είχαμε όλα τα χαρτιά στα χέρια μας και όλα τα επιχειρήματα και κάναμε συγκεντρώσεις εδώ κατοίκων οι οποίοι είχαν εξαγριωθεί και νομίζω ενώπιον αυτής της αντίδρασης ο Δήμαρχος έκανε πίσω. Είπε όμως, δήλωσε λίγο αργότερα, ότι μόλις ξαναεκλεγεί θα πραγματοποιήσει το όνειρό του. Η δράση μας και η γένεση της Επιτροπής Κατοίκων του Άλσου Παγκρατίου αρχίζει το 2007, την Άνοιξη, όπου ειδοποιούμαστε ότι εδώ πρόκειται να γίνουν έργα και ξεκινήσαμε με χαρτιά στις γειτονιές. Έγιναν 2 συνελεύσεις, είχαμε πραγματικά υποστήριξη από όλα τα μέσα ενημέρωσης, από τον τύπο, από πολιτικούς, από βουλευτές και νομίζω ενώπιον αυτού του τείχους που δημιουργήθηκε της αντίστασης, ο Δήμαρχος έκανε κάποια στιγμή πίσω. Είμαστε σε μια συνεχή εγρήγορση και περιμένουμε πληροφορίες και μέσα από το Δήμο και έξω από το Δήμο. Τι θα είναι η επόμενη, ποια θα είναι η επόμενη επίθεση του Δήμαρχου, ούτως ώστε να μπορέσουμε αμέσως να αντιδράσουμε. Αυτό, άλλη ομάδα νέων ανθρώπων που ονομάζονται πολίτες για τη σωτηρία του Άλσους ή αργότερα μετονομάστηκαν σε συνέλευση του Άλσους Παγκρατίου. Αυτοί είναι νέοι οι οποίοι έκαναν μια χαρτογράφηση του Άλσους και έβαλαν ετικέτες πάνω στα δέντρα, όπως βλέπετε εκεί. Αγκάλιασαν όλα τα δέντρα και τα κατέγραψαν το είδος τους. Και τώρα είναι πολύ δύσκολο να κοπεί δέντρο χωρίς να ξέρουμε ποιο είναι το δέντρο που κόπει. Τι θα θέλατε να ξέρει ο νέος δήμαρχος ή τι θέλετε να του πείτε? Από τον νέο δήμαρχο της Αθήνας ευελπιστούμε να κατανοήσει την πολύ μεγάλη αξία της προσωπικότητας, της προστασίας της προσωπικότητας που προστατεύει και το Σύνταγμα αλλά και όλοι οι σχετικοί δασικοί νόμοι. Ο άνθρωπος, ο δημότης, θέλει χώρους ελεύθερους με πράσινο, ελεύθερους όμως, όχι με τραπεζοκαθίσματα, για να μπορεί να ξεκουράζεται το μάτι του και το μυαλό του και να ηρεμεί από το καθημερινό στρες της μεγαλούπολης.